Γεια σας παιδιά και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούργιο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι και ένα άλλο, αλλά σε αυτό το βίντεο θα εγκαινιάσω το δεύτερο μου κανάλι Στέφανος 200 Games 2, οπότε εμείς θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι και ένα άλλο, δεν ξέρω, θα σκεφτώ, αλλά εμείς πάμε. Και γενικά σε αυτό το κανάλι θα το βλέπετε πιο χαλαρό, όχι στην κάμερα να ουλιάζω για να βγει καλό το βίντεο και σχεδόν θα είναι αμοντάριστα αυτά τα βίντεο, χωρίς μοντάζ, μόνο λίγο τη φωτεινότητα θα ανεβάζω. Πάμε, play. Καλύτερα να πάρω controller, δεν με νοιάζει. Γίνεται να παίξουμε controller. Γίνεται να παίξεις με controller. Ναι, γίνεται, Στέφανη. Ωραία. Τι έκανα, πάτσα skip. Ωραία, πάμε. Όχι, μην τα πατήσεις αυτά, μην τα πατήσεις. Μπράβο. Παιδιά, πόσο έχουμε φτάσει. Παιδιά, δεν ξέρω, πάντως έχουμε φτάσει πολύ. Στα 200 σταμάτησα. Τώρα πάμε ξανά. Retry, ωραία. Πάμε retry, παιδιά. Παιδιά, πάμε retry. Πάλι καλά που δεν ακούτε εσείς ήχο, γιατί θα φάμε copyright από την αρχή του νέου καναλιού. Σχεδόν σε αυτά τα βίντεο θα με βλέπετε. Κάποια βίντεο δεν θα έχουν καν μοντάζ. Το πρώτο θα έχει, γιατί εγκαινιάζω το κανάλι. Πρέπει να ανεβάσω λίγο τη φωτεινότητα. 300! Ρεκόρ! Αλλά μπορεί να φτάσει και 1000, δεν ξέρω. Αλλά παιδιά, όλοι subscribe σε αυτό το κανάλι. Όλοι, παιδιά. Πρέπει να κάνω και update τον υπολογιστή μου. Έχω πάρει και το PlayStation 5 και ακόμα δεν έχουμε παίξει κανένα παιχνίδι στο PlayStation 5. Όχι. Ωραία. Gamers, πάμε. Είδα ότι μόλις σας είπα ότι θα ανοίξω δεύτερο κανάλι, ενθουσιαστήκατε. Πήρε 100 κάτι προβολές και τώρα μπορεί να έχει φτάσει στις 200 προβολές στο βίντεο. Δεν έχω πάρει ακόμα σχόλιο στο βίντεο. Παιδιά, έχω μια ζωή. Αλλά παιδιά, μπορεί να είδατε πως κάνουν κάποιοι YouTubers που λένε για ένα θέμα γενικά. Μπορώ να κάνω ένα θέμα σε αυτό το κανάλι, να το συζητήσουμε, να είμαι κανονικά στην κάμερα, όχι για να βγει ωραίο το βίντεο και να μην είναι καν μονταρισμένο και να με το Q σου δίνει ζωή από ό,τι είδα, οπότε τώρα έχω μία ζωή παραπάνω, έχω μία ζωή, ό,τι έχω φτάσει, είμαι level 1 και έχω φτάσει τόσα χιλιόμετρα, δεν θα κοιτάω τα levels να ανεβαίνουν, δεν με νοιάζει. Πάω level 2, παιδιά, level 2, παιδιά, level 2. Και σε πάει έτσι απότομα, δεν το περίμενα.
τέλειο παιχνίδι, παιδιά, πραγματικά. Και γενικά σε αυτό το κανάλι δεν θα έχει πολύ μοντάζ και θα με βλέπετε κανονικά στα βίντεο. Τώρα θα φτάσω μέχρι το level 2, δηλαδή θα προσπαθήσω. Οπότε και μετά πάμε στο επόμενο παιχνίδι που θα βρω, θα ψάξω να βρω. Ωραία, παίζω άλλη μία και άμα πεθάνω πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Αν φτάσω level 2 ή άμα είμαι κοντά στο level 2, πρέπει να κάνεις subscribe. Γενικά, άμα θες κάνεις subscribe. Αλλά άμα είμαι κοντά εκεί, πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις. Πιστεύεις ότι το έχω? Να δούμε. Είδατε, πήγα level 2. Ναι, αλλά άμα πεθάνω στο level 2, γιατί είπαμε ότι μόλις φτάσω στο level 2 πρέπει να κάνω subscribe. Παιδιά, πρέπει να κάνετε subscribe. Ωραία, πάω να βρω το επόμενο game. Και όπως είπαμε, παιδιά, σε αυτό το κανάλι δεν παίζετε με controller, το πιστεύω. Δεν το πιστεύω! Είναι clicky game. Και γενικά... No thanks, δεν θέλω! Ωραία, παιδιά! Παιδιά! Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Δεν θέλω. Θα με copyright, μπορεί. Παιδιά, άλλο παιχνίδι, τι να σας κάνω, συγγνώμη, θα ψάξω καλύτερα. Και παιδιά, με βλέπετε γενικά σε αυτό το κανάλι που ψάχνω game, που σε άλλα παιχνίδια δεν με βρίσκατε έτσι. Όμως εγώ θα διαλέξω το Minecraft και θα το κρίνουμε. Και παιδιά, όπως είπαμε και πριν, κάποια θα είναι κάποια πράγματα. Κάποια βίντεο δεν θα είναι καν μονταρισμένα, απλά σε αυτό το κανάλι να ξέρετε. Φοράω την οθόνη. Παιδιά, με πόσα FPS παίζω. Και σε αυτό το κανάλι μπορεί να βλέπετε παιχνίδια που έχω κατεβάσει στον υπολογιστή, γενικά στο PlayStation. Απλά δεν θέλω να τα παίξω. Σε αυτό το κανάλι απλά θα βλέπετε περιεχόμενο που είναι κανονικά στην κάμερα. Δεν κάνω βλακίες για να κάνω παιδιά, έχω να πω ότι κόλλησε. Ξεκόλλησε. Είναι πολύ φωτεινό εμπρός, πάει τα μάτια. Πέφτει και στο slow motion, παιδιά. Εντάξει. Εδώ είναι για να βαθμολογήσω και τα 3 games που παίξαμε. Και αυτό είναι το τέταρτο, νομίζω. Το δεύτερο είναι αυτό. Το τρίτο είναι αυτό, παιδιά. Πάμε να βαθμολογήσουμε το δεύτερο. Το δεύτερο 1 στα 10, γιατί δεν είχαμε το 10, το δεύτερο 5 στα 10 γιατί δεν είχε controller, δεν είχε να παίξει με controller. Και το τρίτο που παίζουμε τώρα, το πω 9 στα 10 και το πρώτο
10 στα 10. Για να δούμε μέχρι που μπορούμε να φτάσουμε. Και εγώ παιδιά σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετώ. Και σε αυτό το κανάλι μπορεί να βλέπετε και παιχνίδια που μπορεί να μην ξαναπαίξω, που έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω στο κανονικό κανάλι, παιχνίδια που έχουν κάνει update, άλλα παιχνίδια που είναι τρομακτικά και γενικά δεν ξέρετε πόσες φορές γυρίζω αυτό το βίντεο, δεν ξέρετε. Και οπότε πατήστε subscribe στο κανάλι γιατί κατάφερα και το challenge με το πρώτο παιχνίδι. Στα άλλα παιχνίδια δεν είχα βάλει challenge. Παιδιά, subscribe στο νέο μας κανάλι, να το φτάσουμε 100 subs και αυτό το κανάλι θα το έχω με το φίλο μου τον Διάσονα. Γεια σας.